Τραβάει. Καλημέρα. Καριδάκι 7 άλλοι μάγκες. Λοιπόν, μετά από πολύ καιρό είμαστε εδώ πέρα. 138 γκαράζ. Βάγκος, Κωστάκης. Θα πέσει ο άλλος και αυτός Κωστάκης. Αν δεν πέσει, έχουμε αυτά. Θέλετε να πούμε δύο πράγματα, κύριοι? Ποιοι είμαστε, τι κάνουμε? Φρένα. Ελπίζουμε θα μπουνε. Πείτε ρε μαλαξιά τα μάξια. Ας τα φρένα πρώτα. Άλλα πράγματα λέμε πρώτα. 318 2001. Είμαστε Ε46 Λιωροφάτο. Α, καλά. Whatever, 318 2001. Τι είπες μετά? Γιατί το λέτε έτσι? Τι είπες μετά? Λιωροφάτο. Έχουμε Όχι 3 Λιωροφάτο. αμάξια. Ευχαριστώ. Ωραία, βαρύ. 3 αμάξια. Λοιπόν, μην την κουνείς ακόμα. Μια χαρά την κουνώ, μπρο. Εδώ. Περίμενε, ρε. Ένα. 318 του μαυρεδερού φίλου μας. Εδώ. Με ηλιοροφούλα. Ιστορίες, σκηνικά. Μετά έχουμε 318, μη 43, όλα γενικά μη 43. Άλλο, δικό μου. 316 αυτό. Εμείς δεν είχαμε την τύχη για 318. Χωρίς ηλιοροφή. Εδώ, μια χαρά. Και αυτό μη 43. Και έχουμε εδώ αυτό το οποίο θα φάει σήμερα τα φρένα που είδατε προηγουμένως. Το οποίο είναι και αυτό επίσης 318. Με σοβαρό εσωτερικό, όπως βλέπετε. Και αυτό μη 43. Εδώ το αμάξι. Λοιπόν, αποφασίσαμε λοιπόν σήμερα Σάββατο κάτι Οκτωβρίου, έτσι, παπί guest star, να κάνουμε λοιπόν τα φρένα. Πώς θα δείξουμε λίγο το παπί ή είναι άλλο? Όχι ρε, εντάξει. Όντως το μοντέρ δεν πρέπει να το δούμε. Λοιπόν, αποφασίσαμε να κάνουμε τα φρένα. Μπαμ, στο πρώτο δεκάλεπτο είχαμε πρόβλημα. Γιατί η βίδα εδώ, για να λυθεί αυτή εδώ, ήθελε καρυδάκι και καστάνια σε 7 άλεν. Και είχαμε 6, 8, 10 και δεν μπορούσαμε να το βρούμε. Εντάξει ρε φίλε, τώρα καρυδάκι είναι. Δεν μπορεί να το καταλάβει ο κόσμος. Λοιπόν, να δείξουμε λίγο τα πράγματα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Λοιπόν, Καλημέρα. Λοιπόν, δίσκους μπροστά, Brembo. Δίσκους πίσω, Brembo. Έχουμε ασφάλειες. Έχουμε πάρει τακάκια Brembo. Παραγγελία από ό,τι ντοκμάγκες, by the way. Λάδια, υγρά φρένων, κάτι μαλακίες άλλες, φίλτρο λαδιού, ουε, φίλτρο βενζίνης, full service δηλαδή τα αμάξι. γενικά όλα αυτά θα μπουν εκεί. Όλα αυτά θα μπουν στο μαύρο. Που σημαίνει ότι έχουμε και δουλίτσα. Ταυτόχρονα θα κάνουμε και καθαρισμούς και ιστορίες και τέτοια. Εντάξει, τα αμάξι γυαλάει μαλάκα. Εμείς έχουμε πάνω όλη τη βρωμιά. Εντάξει, όχι, αυτός κάτι καθάρισε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα με τα μπροστά, γιατί τα πίσω έχουν λίγο παραπάνω μανούρα. Όπως βλέπετε εδώ, από εργαλεία αυτά. Μίλα και λίγο στο βίντεο, πες τι κάνουμε. Φρενάκια, τώρα λύνουμε την ταγκάνα. Είχαμε μερικές τεχνικές δυσκολίες με το καρυδάκι αυτό το συγκεκριμένο. Να πω εγώ ότι μας έλειπε ένα καρυδάκι, πήγαμε να ψάξουμε να το αγοράσουμε, δεν το βρήκαμε πουθενά. Μάγκες, έψαξα 5 μαγαζιά, 4 χρωματοπολία. Εντάξει, είμαστε και λίγο εκτός Αττικής οριακά. Εντάξει, ναι. Καλά φίλε, πήγα σε συνεργεία, πήγα σε μαγαζιά, μαγαζιά Πήγες και συνεργεία? Ναι ρε, παντού πήγα. Και εν τέλει, Και εν τέλει ρε φίλε, είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. ένα λεπτό. Άστα ρε μαλάκα. Συνεχίζουμε. Βγαίνει το χώμα. Ναι. Θες να πάρεις και μια σκούπα? Λες και δεν θα κάνουμε burnout πάλι σε 5 λεπτά. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και τελικά είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, γιατί μας ελέγχει ο Θεός. Λοιπόν, Έλα, μηχανική αυτοκινήτων λύνει εκεί πέρα. Και τελικά καταφέραμε λοιπόν, συνεχίζουμε, βγαίνουμε εδώ πέρα. Τώρα τι θα κάνουμε? Συγγνώμη να πω εγώ κάτι στην κάμερα. Αυτός ήθελε να χώσει εμένα να κάνω όλη τη δουλειά. Εγώ ήθελα να χώσω αυτόν να κάνει όλη τη δουλειά. και εγώ τραβάω βίντεο. Και στο τέλος να ξέρεις θα χώσουμε εσένα να την κάνεις. Εγώ κάνω άλλη δουλειά, φίλε. Τώρα πρέπει να αντικαταπτρίσω τις στιγμές. Βίντεο το βγάζεις, θα δεις το βίντεο μετά, τις υπόλοιπες θα τις κάνεις εσύ. Ναι. Ναι. Συμφωνώ. Ναι. Λοιπόν, αυτός είναι μηχανικός αυτοκινήτων. Αυτός είναι μηχανικός αεροσκαφών, οριακά, μηχανών. Και εγώ είμαι ένας βλάκας. Δεν είμαι τίποτα μηχανικός.
Είμαι random τυπάς, απλά στο μπούτσο μου. Για ασφάλεια, όχι, περίμενε. Βάλε το κατσάκι. Εδώ, ναι, κάντε ένα λίγο εκεί. Κάντε ένα subscribe. Κολοχαράδρα μηχανικού 1, κολοχαράδρα μηχανικού 2. Θα φάμε τη monetize λες για την κολοχαράδρα. Τίνουμε τα τσιγάρα στο πάτωμα. Όχι στο πάτωμα, ρε φίλε, γι' αυτό το φέρω. Μαζεύουμε τα τσιγάρα από το πάτωμα και πάμε να τα πετάξουμε όλοι μαζί στο τασάκι. Βάλουμε και το άικο στη θέση του, παιδιά. Λοιπόν, Θες να κρατάω να πατήσεις? Καλά σκάει το νό, το έχεις? Είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό το level. Τελειώσαμε την πρώτη ζάντα. Αυτό είναι το δισκόφρενο. Κάναμε εξαέρωση, αλλάξαμε τα κάκια, ασφάλεια. Και τώρα πάμε next. Μια δήλωση. Πάω. Ήδη σηκώνουμε το αυτοκίνητο. Να σου τα φέρω εγώ τη ζάντα. Εδώ είναι, ρε. Α, εκεί είναι. Εντάξει. Πού τη θες? Κάτσε να τη γυρίσω και ανάποδα. Περίμενε, μαλάκα, ενώ δεν έχουμε λύσει. Όχ. Το ασφαλείας το έχεις? Είναι στο φέρω. Εκεί Εκεί είναι. Πώς το έλεγα εγώ πριν? Μαλάκα, κοίτα, κάθομαι 80 κιλά άνθρωπος. Αλλά εγώ είμαι 86, να ανέβω. Φύγε ρε μαλάκα, φύγε ρε μαλάκα. Εδώ είναι τυριοράκι, κοστάκι. Όπα, φίλε. Αυτός αντρικός. Αυτός θα μου κεράσει φτερό. Αυτά είναι παράπλευρες απώλειες, φίλε. Δεν θέλουμε παράπλευρες απώλειες. Δεν φτάνει να δεν πληρώνεις εργασία. Λέμε με το δεξί μου πόδι, άμα το κάνω αυτό θα με τρέχετε στο cut. Εγώ να κρατάς εσύ, θες να κρατάω? Λοιπόν, λύσαμε τα γκάνες εδώ. Είμαστε στη δεύτερη μπροστά δεξιά δισκοπλάκα. Προσπαθούμε εδώ με ευλάβεια και αγάπη. Δεν έχει πέσει σίγουρα όλο το Ευαγγέλιο. Ναι, δεν έχει κατέβει καθόλου όλο το Ευαγγέλιο. Παναγία δεν έχω βρει ακόμα, δεν έχει χρειαστεί. Μόνο το 12 Θεό. Το γάμισες. Μπράβο, φίλε. Καινούρια. Κράου πάω ρε. Καθαρισμένη, έτοιμη στην πένα, γυαλισμένη. Παλιά είναι αυτά. Ναι. Καινούρια. Μπράβο. Για δες, είναι και αυτή η βίδα, βίβι. Ή μόνο οι άλλοι ήτανε. Ρε μαλάκες, είχε μέσα. Είχε. Ναι ρε μαλάκες, γιατί Όχι, γαμηθήκατε ρε, έτσι. πούστη. Τώρα. Έλα μάγκης. Γεια. Γεια. Αυτό είναι το live. Πω φίλε. Τι είδες εσύ? Μη. Μια δήλωση, μια δήλωση, μια δήλωση, μια δήλωση. Μια δήλωση. Με κυνηγάει γιατί έχω το φαΐ. Μπράβο. Εσύ φίλε μου τι καλό έχεις? Αυτός έχει καλό μάτι, τι έχεις? Εδώ ρε βλάκες μπρεμπίδια ρε. Μπρεμπί. Εδώ για όποιον έχει αμφιβολίες, κάπου το γράφει τώρα. Τώρα δεν μπαίνουν τα μπουρδέλα, Όχι ρε μπαίνουν. Άμα έχει κάποιες αμφιβολίες, βάζουμε πατάω, όχι σε κόντρα, σε κόντρα με φρένο, όποιος θέλει. Πατάω φρένα. Πατάω φρένα. Τρίτη 100, όποιος φρενάρει πιο γρήγορα κερδίζει.
Brake horsepower. Πόσα άλογα ήταν να πήρα τώρα με τα φρένα? Κοίτα, πλάκα, μαλάκα. Μαλάκα, ξέρεις τι δεν κάναμε? Να σηκώσουμε μία και τις δύο, να δούμε βάρος. Ίδιο. Θέλω να βγει μεγάλο το βίντεο, ρε φίλε. Θα τραβάω πολλές μαλακίες και θα κόψω ό,τι είναι σάπιο. Δηλαδή όπου είναι ο βάγκος θα το κόψω. Εδώ, παππούς με τα σκυλιά. Θα σου φέρω κανένα τσιπουράκι, αγόρι μου? Έχω. Έχεις? Να του φέρω? Πλάκα, παίζα καλό στο λαιμό. True. Το τσίπουρο. Το τσίπουρο, ναι, μπρο, είναι διαβρωτικό. Γιατί κουνάει τόσο πολύ ρε το μπουρδέλο? Γιατί δεν έχεις βάλει την ασφάλη. Καλημέρα. Τσιψαλάλι. Πάντως εδώ σε αυτό το σημείο θέλαμε να κάνουμε λίγο plug τον Τάσο Σπέχας, barber. Ο οποίος έχει κάνει μια απίστευτη δουλειά. Βλέπετε εδώ πέρα. Την ασφάλεια πώς την πάτησες ρε? Α, καλά, σήκω. Ας τον πρώτο δεν θα το κάνεις, αλήθεια. Πες μου. Τάσος Πέχας. Την ασφάλεια. Τάσος Πέχας μόνο πουτάνες. Άμα πάει 100 κάπα, 5 φρικουρέματα, κερνάει ο Τάσος. Γερνάει ο Τάσος. Giveaway κούρεμα. Wow. Έτσι. Γιώργος Τάκης. Κάντε like άμα θέλετε να βάλουμε τις δισκόπλακες αυτές στο Beverly. Κάτσε λίγο, μαλάκα, γιατί δεν έχει κάτσει καλά. Ήρθε ο βετεράν. Εσύ τι έχεις κάτσει? Περιοδικό Φεβρουάριος. Οκτώβριος. Για πάμε. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα σας πω τώρα. Αυτό εδώ, αυτό είναι που λέγαμε. Είναι το τέτοιο, το Liqui Moly, το motor. Για να το δούμε. Να το δούμε. Κοιτάξτε, αυτό κανονικά κάνει κανένα 20. Αλλά εγώ επειδή ο Liqui ο Μόλις είναι φίλος μου, το πήρα. Άστο τώρα. Λοιπόν. Το ανοίγουμε. Δεν είναι και ο Βάγκος. Το ανοίγουμε τώρα. Για πάμε. Έλα. Το έκανα. Νομίζω. Το ανοίγουμε με την πρώτη φορά προφανώς. Δεν μας πήρε καθόλου ώρα. Θα κοπούν στο μοντάζ τα υπόλοιπα. Και Ωραίος. μισό λεπτάκι δώστε μου. Γιατί δεν πιστεύομαι. Έχουμε αυτό, το χωνί. Είναι racing. Εδώ. Αυτά είναι ψυκτικά, φίλε. Ναι. Είναι η ψυκτικά για τον νεροκαθαριστήρα, για να τον ψύχει. Εδώ. Pouring. Κοίτα, το βλέπεις που το ρίχνω μπάμε στην τρύπα, δεν χρειαζόμουν να κάνω αυτό. Αλλά είναι για τη σιγουριά του μας τώρα. Εμένα. Λοιπόν, αυτό το κάνεις όταν θέλεις ο κινητήρας σου να είναι υγιής, σαν εμένα. Υγεία, πάνω απ' όλα. Πώς λέμε ένα μήλο την ημέρα, Ένα ένα motor engine engine την ημέρα. Το γιατρό τον κάνει, το μάστορα τον κάνει πέρα. Το αφήνουμε εδώ πάνω στη random ζάντα που υπάρχει στο σπίτι μου. Εδώ το βάζεις και στραβά, να είσαι μάγκας. Και μετά το βάζεις ίσια γιατί είσαι ψυχαναγκαστικός και έχεις προβλήματα και δεν θα μπορείς να κοιμηθείς. Και μετά δεν μπορείς. Να κοιμηθείς. Έτσι. Σίγουρα βάλαμε καστρόλ που κάνει recommend BMW. Ναι, σίγουρα δεν βιάζω. Για πάμε να ακούσουμε τη μίζα τώρα. Φέρε μου και τα χιλιά, σε παρακαλώ, του αυτοκινήτου μου. Γιατί ρε μαλάκα. Εμείς θα το δούμε. Την αυτή η βλάκη.
Έλα, φέρ τα κλειδιά, ρε. Δεν είναι αυτά τα κλειδιά μου, ρε, μπρο. Ρε μαλάκες, έχουμε όλοι τα ίδια κλειδιά. Εδώ δεν έχει άλλα κλειδιά. Έλα, εγώ θα άκω που στο μοντάζ. Λοιπόν, τα καλύτερα κόμματα στο μοντάζ. Και τα λέμε σε 10 λεπτά. Γεια! Εδώ, κυρίες και κύριοι, Πώς να αλλάξετε λάδια καλά. πώς να αλλάξετε λάδια. Βάζετε κράνος γιατί είστε φλόροι, χέζεστε, μην πάτε το αμάξι στο κεφάλι. Επειδή το κάνετε με ένα γρίλο σαν αντρική τύπη. Δείτε εδώ μέτρα προστασίας. Μέτρα προστασίας. Το καλύτερο ξύλο που έχει μέσα, σίγουρα όχι σκόρους. Κοριούς, πώς λέγονται. κάνει ξύλο, ρε, νομίζω αφρολέξιμο. Το κράνος έχει λήξει νομίζω, κάτι χρόνια τώρα. Πού τώρα. Το κράνος έχει λήξει. Λοιπόν, στραγγίζουμε λαδάκια. Αράζουμε λίγο, κάνουμε ένα τσιγαράκι. Εδώ τα παιδιά. Έχεις φλατζόκολα. Φλατζόκολα. Όχι, πού να τη βρω ρε μαλάκα τη φλατζόκολα, δεν είμαι στη δουλειά, είμαι σπίτι μου. Εδώ είναι το σκηνικό. Έχουμε παρκάρει όλα τα BMW. Έχουμε κάνει μπροστά δισκόπλακες, όπως έχετε δει. Μένουν πίσω. Ένα φίλτρο βενζίνης εδώ. Αυτά γενικότερα. Οπότε τώρα τσιγαράκι, αραγματάκι μέχρι να στραγγίξει τα αμάξι. Εδώ περιμένουμε να σκάσουν και τα παιδιά να κάνουν join το άραγμα, αλλά κάτι κάνουν εκεί random, δεν ξέρω. Όλες καθαρίζει. Αμάθα ρε. Γιατί? Δεν το break limit. Αυτό είναι το πιο χρήσιμο πράγμα σε όλο το αυτοκίνητο. Πρέπει να είναι πεντακάθαρο για να δουλεύει το αμάξι σας. Ο Βάγκος φτιάχνει την τάπα του κάρτερ. Hey. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούμε και πολύ να βγάζουμε βίντεο, γιατί γίνεται λίγο της πουτάνας, τώρα αλλάζουμε φίλτρο βενζίνης. Κάνω ένα γρήγορο catch-up, να πούμε ότι αλλάξαμε... Πού το είχαμε αφήσει ρε, το βίντεο, τι είχαμε κάνει τελευταίο? Λοιπόν, αδειάσαμε τα λάδια, είδατε πως βάλαμε και το motor λούκου μόλι αυτό. Το ανάψαμε να κάτσει ρελαντί 10 λεπτά. Σβήσαμε, μπήκε ο Βάγκος από κάτω με το κράνος σαν βλάκας, έλυσε την τάπα, βγήκαν τα λάδια, αλλάξαμε φίλτρο λαδιού, βάλαμε καινούρια λάδια μέσα, βάλαμε και μια άλλη μαλακία που πήρα που έκανε και 50 ευρώ γάμο το σπίτι μου. Και τώρα αλλάζουμε φίλτρο βενζίνης. Προσπαθούμε δηλαδή. Αυτά. Τα καταφέραμε. Μόλις ενημερώθηκα από το control ότι τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε ρε. Να το σφίξει πρώτα παιδιά και τα καταφέρουμε. Κι όμως Λοιπόν, δυστυχώς κλείνουμε την πανέμορφη αυτή ημέρα με μια αποτυχία, καθώς δεν έχουμε κανένα δυνατό εργαλείο για να λύσουμε... Για την άλλη να πάω. Κανένα εργαλείο... Γίνεται από την άλλη ρε μαλάκα. Δεν έχουμε εργαλείο δυνατό για να λύσουμε τα πίσω κουλόνια. Δεν λύνουν μάγκες. Ανέβηκα και εγώ πάνω και αυτός και αυτός. Αυτός βάρεσε 100 κλωτσιές. Δύση, Σπάρτα κλπ. Ναι, δυστυχώς δεν γίνεται να λυθούν, οπότε πίσω φρένα next week. Άλφο. Τα λέμε στο επόμενο. Αμάν. Subscribe και τέτοια δεν θα πεις. Παιδιά, ένα Έλα, πες τα subscribe λίγο. όλοι. Πες τα λίγο. Ένα like. Ένα like, ένα share. Κάντε μας στο Instagram follow κτλ. Ένα 38 garage και στο Instagram. Να βλέπετε και εκεί τι ανεβάζουμε. Μαλακίες. Έρχονται giveaway τα παλιά φρένα του Κωστάκη. Και τα παλιά λάδια του Κωστάκη, άμα θέλει. Τα παλιά λόγια Όποιος πάλι. θέλει παλιά λάδια. Να πάει... Δεν λέμε εδώ, εντάξει. Ναι, τώρα οδούς και μαλακίες, άστο. Αυτά. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Καλησπέρα, λέει στην αρχή.